ξέχνα το κλασικό mac and cheese. Αυτό εδώ γίνεται ελληνικός εθισμός με 3 λιωμένα τυριά που τραβάνε σε κάθε μπουκιά. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το Κοτέτσι και τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα φτιάχνουμε αυτό το αριστούργημα, mac and cheese με 3 τυριά. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε μισό κιλό πάστα σε σχήμα σελινάκι, 100 γραμμάρια πεκορίνο αμφιλοχείας, 100 γραμμάρια πικάντικο κασέρι και 100 γραμμάρια κεφαλογραβιέρα πικάντικη επίσης. Θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια γάλα πλήρες, 2 κουταλές της σούπας αλεύρι, 20 ml ελαιόλαδο, 30 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό, 6 φρέσκα κρεμμυδάκια, από 3-4 φυλαράκια βασιλικό και δυόσμο και μία σκελίδα σκόρδα. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και για να ξεκινήσω έχω βάλει μία κατσαρόλα με νερό να βράσει για να ετοιμάσουμε την πάστα μας. Έχει ζεσταθεί, κοχλάζει το νερό. Προσθέτω αλάτι, και βάζω να βράσω την πάστα. 3 λεπτά λιγότερα από το χρόνο που γράφει η συσκευασία. Εδώ η συσκευασία γράφει 8 λεπτά al dente και 10 λεπτά κανονικά. Άρα θα το αφήσω 8 λεπτά. Η πάστα μου κοντεύει να βράσει, έμεινε 1 λεπτό. Παίρνω μισό λίτρο ζωμό που βράσαμε την πάστα. Και το υπόλοιπο θα σουρώσω. Έχω σουρώσει την πάστα και τη μεταφέρω πάλι στην κατσαρόλα. Ρίχνω λίγο ελαιόλαδο για να μην κολλήσουν. Ανακατεύω και αφήνω στην άκρη. Βάζω το φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Έχω ψιλοκόψει το κρεμμυδάκι, φρέσκο. Έτοιμο. Επίσης ετοιμάζω το σκόρδο. Έτοιμο και το σκόρδο. Ετοιμάζω επίσης μερικά φυλαράκια δυόσμο και βασιλικό. Έτοιμα και τα μυρωδικά μας. Πήρα ένα ευρύχωρο ή τηγάνι ή κατσαρολάκι, ό,τι σας αρέσει να πάρετε, αρκεί να είναι βαθύ. Βάζω 30 γραμμάρια βούτυρο και 20 ml ελαιόλαδο. Και αφήνω να λιώσει το βούτυρο. Αφού έχει λιώσει το βούτυρο και έχει ζεσταθεί και το λάδι, ρίχνω μέσα
φρέσκο κρεμμυδάκι και σκόρδο. Και σοτάρω μέχρι να μαραθεί. Ρίχνω αλάτι. Προσοχή με αλάτι γιατί έχουμε και τυριά. Και μαύρο πιπέρι. Και αφήνω να μαραθεί καλά. Αφού έχει μαραθεί σχεδόν το κρεμμυδάκι με το σκόρδο, ρίχνω και τα αρωματικά μας βότανα, τα μυρωδικά μας. Ανακατεύω επίσης. Τι άρωμα έδωσε αμέσως. Σε αυτό το σημείο χαμηλώνω λίγο τη φωτιά και ρίχνω μέσα 2 κουταλές της σούπας αλεύρι. Ανακατεύω. Και αρχίζω και ρίχνω γάλα. Και το νερό από την πάστα που έχουμε κρατήσει. Και αρχίζω και ανακατεύω με ένα σύρμα. Να προσέχετε, εάν έχετε αντικολλητικά τηγάνια ή κατσαρόλα, μην το ανακατεύετε με μεταλλικό σύρμα. Καλό να έχετε στη κουζίνα σας και ένα από συνθετικό πλαστικό. Αφού αρχίζει και δένει η σάλτσα, δοκιμάζω το αλάτι και το πιπέρι, μια χαρά είναι, δεν θα προσθέσουμε άλλο. Έχει δέσει ελαφρώς η σάλτσα μου και κλείνω το μάτι και αποσύρω από τη φωτιά και αφήνω λιγάκι να ηρεμήσει, να μην κοχλάζει. Αφού έχει ηρεμήσει και δεν κοχλάζει άλλο, προσθέτω κεφαλοτήρι και το κασέρι. Ανακατεύω. Έτοιμο. Εδώ έχω ένα σκεύος 25 επί 35. Ρίχνω όλη τη σάλτσα μέσα. Και προσθέτω την πάστα. Ανακατεύω. Για να πάει σάλτσα σε όλη την πάστα. Να αγκαλιάσει το κάθε κομματάκι. Αφού το έχουμε ανακατέψει, ρίχνω από πάνω και 100 γραμμάρια πεκορίνο αμφιλοχείας. Το μοιράζω ομοιόμορφα με κουτάλα για να μας κάνει όμορφη κρούστα και μπαίνει για φούρνισμα. Μπαίνει στο φούρνο για 30 λεπτά. ...180 βαθμούς...
αντιστάσεις και 30 λεπτά. Και καλή μας επιτυχία. Πέρασε ο χρόνος και βγάζουμε το αριστούργημα. Δείτε πόσο ομοιόμορφο χρώμα έχει πάρει. Ένα κόσμημα για το κυριακάτικο σας τραπέζι, αριστούργημα. Και από άρωμα δεν περιγράφεται. Και πάμε να το σερβίρω. Και δείτε το αποτέλεσμα. Πιο λαχταριστή μακαρονάδα δεν υπάρχει. Αριστούργημα και κόσμημα στο τραπέζι σας. Και ελάτε να πούμε λίγες λεπτομέρειες. Ένα καταπληκτικό φαγητό για όλη την οικογένεια για το κυριακάτικο τραπέζι και καθημερινό, γιατί όχι. Τι θα πούμε για τα υλικά, για τα τυριά, όλα είναι ελληνικότατα, ενώ προσφέρουν και διαφημίζουν τη συγκεκριμένη συνταγή με κάτι τσένταρ, κάτι ξενόφερτα τυριά και έχουμε τα καλύτερα. Εντάξει, δεν τα συγκρίνω με τα γαλλικά, από την άποψη ότι με τα μαλακά τυριά της Γαλλίας, όχι τα σκληρά, δηλαδή δεν μας πλησιάζει κανείς και ας λένε ό,τι θέλουν. Λοιπόν, εγώ είδατε ότι πήρα πικάντικο κασέρι, πικάντικη κεφαλογραβιέρα και πεκορίνο αμφιλοχίας. Από μόνο του δηλαδή, μόνο που το σκέφτεσαι ότι υπάρχουν αυτά τα τυριά μέσα, σου τρέχουν τα σάλια. Λοιπόν, εσείς μπορείτε, αν έχετε κάποια αγαπημένα τυριά ελληνικά, επιμένω, μπορείτε να βάλετε ό,τι σας αρέσει. Αλλά κάποιο από αυτά τα τυριά να είναι οπωσδήποτε κασέρι, γιατί κασέρι δένει πάρα πολύ καλά τη σάλτσα. Πάστα. Πάστα μπορείτε να πάρετε το σελινάκι, όχι αυτό δεν είναι ριγατόνι, είναι σελινάκι. Λοιπόν, και μπορείτε να πάρετε οποιοδήποτε μακαρόνι σας αρέσει, πάστα, όχι μακαρόνι μακριά. Λοιπόν, μπορείτε να πάρετε φαρφάλες, μπορείτε να πάρετε ριγατόνι, ό,τι θέλετε μπορείτε να πάρετε, ακόμα και με χοντρό σελινάκι θα μπορούσε να γίνει αυτό. Λοιπόν, οπότε την πάστα και αυτή την επιλέγετε μόνοι σας. Αυτό που θέλει προσοχή είναι η σάλτσα. Αυτή η σάλτσα δεν είναι ακριβώς μπεσαμέλ, το είδατε, ότι ήταν πάρα πολύ ρευστή όταν την βάλαμε μέσα στο σκεύος. Λοιπόν, και αυτό πρέπει να προσέχουμε, όχι παραπάνω από 2 κουταλιές της σούπας αλεύρι, όχι παραπάνω, γιατί θα δέσει πάρα πολύ και θα είναι στόκος μετά. Εμείς δεν θέλουμε, εμείς θέλουμε να είναι το μακαρόνι ξεχωριστά, μαλακό και να κρατάει τη φόρμα, να μην έχει παραβράσει. Λοιπόν, επίσης, τι λέμε για τα μακαρόνια, ότι το βράσιμο είναι 3 λεπτά λιγότερο από αυτά που αναγράφει η συσκευασία, τα συγκεκριμένα μακαρόνια που θα πάρετε εσείς. Λοιπόν, είναι φρέσκο κρεμμυδάκι που του δίνει έτσι μία φρεσκάδα, μία σκελίδα σκόρδο, είναι αυτά τα αρωματικά βότανα που μου έχουν σπάσει τη μύτη. Είναι βασιλικός και είναι βιώσιμος, επίσης ελληνικότατα. Λοιπόν, τώρα,
Η σάλτσα, πάλι σας λέω, σάλτσα πρέπει να είναι πάρα πολύ ρευστή. Ίσα ίσα που θα αρχίζει να δένει η σάλτσα και σταματάτε εκεί. Όλη την υπόλοιπη δουλειά θα κάνει ο φούρνος. Επίσης, βάλαμε υγρά συνολικά 1 λίτρο, εκ των οποίων ήταν 500 γραμμάρια νερό που πήραμε από τα μακαρόνια, που έβραζαν τα μακαρόνια, και 500 γραμμάρια γάλα πλήρες, ή αν θέλετε το κάνετε και light. Είναι άλλη υφή από αυτά δύο, δηλαδή το γάλα ίσως θα ήταν λίγο διαφορετική η σάλτσα, εμείς θέλουμε αυτή που είδατε. Λοιπόν, και όλη η υπόλοιπη διαδικασία είδατε πως είναι. Το πεκορίνο μπήκε από πάνω, ενώ στη σάλτσα μπήκανε το κασέρι και η κεφαλογραβιέρα. Από πάνω ρίξαμε μετά αμφιλοχίας, πεκορίνα, που είναι τα αγαπημένα μου. Εγώ βέβαια δεν θα φάω, καταλαβαίνετε, σας το έχω πει, αλλά εσείς θα φτιάξετε και θα την ευχαριστηθείτε. Ψήσιμο στο μεσαίο ράφι για 30 λεπτά. Μετά αλλάζουμε το ράφι και πάμε λίγο στο γκριλ, λίγο, κατεβάσουμε στους 170 βαθμούς την θερμοκρασία στο φούρνο και βάζουμε αέρα στο γκριλ 5 λεπτά για να πάρει αυτό το χρώμα και να μην είναι πάρα πολύ σκληρό μακαρόνι από πάνω. Λοιπόν, νομίζω σας τα έχω πει όλα. Αν θα υπάρξουν κάποιες ερωτήσεις, κάποιες απορίες, ξέρετε πολύ καλά, κάτω από το βίντεο στα σχόλια γράψτε μου ό,τι απορία έχετε. Λοιπόν, αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας αρέσει το περιεχόμενο και δεν είστε εγγεγραμμένοι, θα χαρώ πολύ να γραφτείτε και εσείς φίλοι μου να μοιράζεστε το βίντεο. Με βοηθάει πάρα πολύ. Επίσης, ευχαριστώ τις κυρίες που έχουν γραφτεί στο καινούριο μου κανάλι Fix Your Voice with Albina και σας καλώ τις υπόλοιπες να γραφτείτε γιατί θα είναι χρήσιμο. Εννοείται like, hype και μοίρασμα της συνταγής στους φίλους σας στο διαδίκτυο. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το Κοτέτσι και τη Λίζα. Και τη Λίζα. Λοιπόν, σας αποχαιρετάμε με πολύ αγάπη. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.